Ωραία. Λοιπόν, το κομμάτι που έχουμε να δούμε και θα επεκταθεί τουλάχιστον και στην επόμενη συνάντηση και μπορεί να πάρουμε χρόνο και από την τελευταία. Θα δούμε πώς θα το... είναι δύο αδερφές κατά τα φαινόμενα ενότητες που όμως είναι τελείως, χρησιμοποιούνται για τελείως διαφορετικούς λόγους. Η μία είναι η ανάλυση κύριων συνιστοσών, η principal component analysis, και η άλλη είναι η ανάλυση παραγόντων ή επωνομαζόμενη factor analysis. Να θυμίσω ο αρχικός μας στόχος, αυτός που είχαμε από την πρώτη διάλεξη που βρεθήκαμε, ήταν να καταφέρουμε να φτιάξουμε ένα υπόδειγμα στο οποίο από ένα τσουβάλι με νη αιτίες θα καταφέρουμε να εντάξουμε τις κάπου από αυτές. Θυμίζω λοιπόν ότι το τσουβάλι μας είχε νη αιτίες και θέλαμε να φτιάξουμε ένα υπόδειγμα έτσι ώστε οι κάπα από αυτές τις νη αιτίες να ενταχθούν σε αυτό το υπόδειγμα και να μπορούμε να κάνουμε δύο δουλειές, ή να ερμηνεύουμε, ερμηνεία, ή να προβλέπουμε. Αυτό ήταν η αρχική μας σκέψη. Τώρα, είδαμε πολύ χαρακτηριστικά στην πολλαπλή παλινδρόμηση και είναι και το ζήτημα που υπάρχει πάντα, ότι για λόγους απληστίας ή για λόγους ακρίβειας έχουμε την τάση να προσθέτουμε όλο και πιο πολλές μεταβλητές στο τσουβάλι και έχουμε την τάση να προσθέτουμε όλο και πιο πολλές μεταβλητές μέσα στο υπόδειγμά μας. Αυτό είναι στη φύση μας, έτσι. Θέλουμε ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, άρα από μόνοι μας σκεφτόμαστε ότι πρέπει να βάλουμε πολλές μεταβλητές, πρέπει να βάλουμε και να δοκιμάσουμε πολλές μεταβλητές, αλλά και να εντάξουμε στο υπόδειγμά μας πολλές μεταβλητές. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να... συγγνώμη, λίγο με τον ήχο. Ωραία. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να κινδυνεύουμε από το φαινόμενο της πολυσυγγραμμικότητας, δηλαδή το φαινόμενο που στην καθολημένη είναι ότι οι αιτίες δεν είναι ανεξάρτητες. Δεν υπάρχουν ανεξάρτητα πράγματα. Ανεξάρτητα θα θέλαμε να είναι τα πράγματα, προκειμένου να φτιάχνουμε βιβλία και να φτιάχνουμε σημειώσεις και να διδάσκουμε. Στην πραγματικότητα, οι αιτίες οποιοδήποτε φαινομένου εξαρτώνται μεταξύ τους και εξαρτώνται από άλλες αιτίες και, εν πάση περιπτώσει, εμείς στην προσπάθειά μας να εντάξουμε πολλές μεταβλητές θα έχουμε υποπέσει και σε αυτό σε εισαγωγικά λάθος, να βάλουμε μέσα και αιτίες αιτιών στο μοντέλο μας. Άρα κινδυνεύουμε από την πολυσυγγραμμικότητα. Και εκεί είναι και όλος ο προβληματισμός που μπαίνει. Πώς θα μπορέσουμε να μην πέσουμε στην παγίδα της πολυσυγγραμμικότητας. Ωραία. Δηλαδή, έχουμε λοιπόν, μπαίνω στην ουσία του πράγματος, έχουμε καταγράψει τις αιτίες χ1, χ2, χ3, χ με δείκτη μη. Έχουμε διάφορες αιτίες και αυτές τις αιτίες με ένα βάρος ή με ένα τρόπο τις εισάγουμε μέσα σε ένα υπόδειγμα. Συναθρίζουμε αυτή την πληροφορία που έρχεται από το υπόδειγμα, τη συναθρίζουμε αυτή την πληροφορία και με αυτή την πληροφορία προσπαθούμε να ερμηνεύσουμε ένα αποτέλεσμα ψ. Αυτό λοιπόν είναι το βασικό πράγμα που έχουμε στο μυαλό μας. Έτσι. Στην πραγματικότητα όμως οι αιτίες είτε για αριθμητικούς λόγους ή για πραγματικούς λόγους δεν είναι ανεξάρτητες. Δηλαδή αυτό που είπα προηγουμένως, αν το χ3 είναι η αιτία του χ2, εγώ δεν έχω κάποιον ενδιασμό να το βάλω στο υπόδειγμα, παρόλο που
οι εξαρτήσεις μου δημιουργούν προβλήματα. Επίσης, πολλές από τις αιτίες εξαρτώνται, που χρησιμοποιούν στο μοντέλο, για αριθμητικούς λόγους. Δηλαδή δεν έχουν σχέση αιτίας αποτελέσματος μεταξύ τους, αλλά όταν δύο μεγέθη αυξάνονται και τα δύο, τότε ο συντελεστής της σχέτισης μεταξύ τους είναι μεγάλος και παρόλο που δεν σχετίζονται, έχουν συντελεστή της σχέτισης μεγάλο και αυτό μπορεί από μόνο του να μου δημιουργήσει ζήτημα στην παλινδρόμηση. Ένα τρίτο, δηλαδή αυτά είναι δύο προβλήματα τα οποία μπαίνουν λόγω των αιτιών. Ένα τρίτο πρόβλημα που μπαίνει από το παράθυρο είναι ότι πολλές φορές τα δεδομένα που έχουμε δεν επαρκούν για να ελέγξουμε πολλές αιτίες. Και έτσι έχουμε ένα ταβάνι στην αναζήτησή μας και κινδυνεύουμε να πέσουμε σε ένα κορεσμένο υπόδειγμα και να έχουμε άλλου είδους προβλήματα, να βλέπουμε δηλαδή πράγματα που δεν υπάρχουν. Επομένως, από τη μια μεριά μας στενεύουν τα δεδομένα και από την άλλη μεριά έχουμε να αντιμετωπίσουμε την απληστία μας, να βάλουμε πολλές μεταβλητές, άρα να ταΐσουμε το πρόβλημα της πολυσυγγραμμικότητας. Έχουμε λοιπόν να ακροβατούμε πάντα ανάμεσα σε αυτά τα δύο πράγματα. Επομένως, μπαίνει ένα ερώτημα. Τι κάνω για να αποφύγω και τα δύο αυτά προβλήματα. Η απάντηση είναι να ελαττώσω το πλήθος των μεταβλητών που χρησιμοποιώ. Δύο τρόποι υπάρχουν για να ελαττώσω το πλήθος των αιτιών. Ο ένας τρόπος είναι να αντικαταστήσω κάποιους μεταβλητές με κάποια άλλη, με κάποιες άλλες, δηλαδή να πάρω μια ομάδα μεταβλητών και να τις αντικαταστήσω με μια άλλη, ή να πάρω μια... Ναι, υπάρχει η ομαδοποίηση, υπάρχει και η αντικατάσταση. Υπάρχουν δύο δηλαδή τεχνικές. Αυτές οι δύο τεχνικές λοιπόν απεικονίζονται σε αυτό που γράφουμε και εδώ. Δηλαδή η ομαδοποίηση των μεταβλητών είναι η ανάλυση παραγόντων, η αντικατάσταση μεταβλητών με άλλες οι οποίες είναι ανεξάρτητες μεταξύ τους είναι η ανάλυση κύριων συνιστοσών. Οι δύο λοιπόν τεχνικές για να ελαττώσω το πρόβλημα, να μειώσω το πλήθος των μεταβλητών είναι αυτές. Και υπάρχουν και άλλες, αλλά εμείς εστιάζουμε σε αυτές. Έχουμε να μειώσουμε το πλήθος των μεταβλητών εννοείται των αιτιών βασικά. Όχι βασικά μόνο. Να μειώσω το πλήθος των αιτιών στο υπόδειγμα. Στο υπόδειγμα, γιατί ένα φαινόμενο έχει συγκεκριμένες αιτίες τις οποίες μπορώ να τις μειώσω. Απλά εκείνο που μπορώ να μειώσω εγώ είναι το πλήθος των μεταβλητών που θα βάλω μέσα στο υπόδειγμα. Και πώς ακριβώς. Και πώς θα βάλω τις λιγότερες δυνατές και να έχω τη μεγαλύτερη πληροφορία. Αυτός είναι ο πόνος και ο αγώνας. Ωραία. Τώρα, η ανάλυση κύριων συνιστοσών. Θα αναλωθώ στην αρχή να λέω γενικότητες για να πάμε να δούμε τη λεπτομέρεια σε παράδειγμα, το οποίο θα είναι πιο κατανοητό από όλους. Η ανάλυση λοιπόν κυρίων συνιστοσών στοχεύει στην έμμεση μείωση των μεταβλητών, στη βάση ότι προσπαθεί να αναδιοργανώσει τις μεταβλητές που έχουμε στα χέρια μας με ένα νέο σύνολο μεταβλητών ίσο με το αρχικό πλήθος, δηλαδή ουσιαστικά αναδιοργανώνει τις μεταβλητές και δημιουργεί καινούργιες στη θέση των παλιών. Η ιδέα πίσω από αυτό είναι οι νέες μεταβλητές που φτιάχνω να είναι ανεξάρτητες. Γιατί αν έχω ανεξάρτητες μεταβλητές, δεν με νοιάζει πόσες θα μπουν στο μοντέλο, γιατί δεν κινδυνεύει από πολυσυγγραμμικότητα. Επομένως, το κυριότερο επίτευγμα της ανάλυσης κύριων συνιστοσών είναι ότι δημιουργεί ανεξάρτητες οι νέες μεταβλητές που σου προτείνει, πετώντας στο καλάθι, διώχνει τις αιτίες που έχουμε στα χέρια μας και εισάγει νέες αιτίες
οι οποίες όμως είναι αναδιοργάνωση της πληροφορίας που υπάρχει μέσα στις αιτίες που είχα αρχικά. Οι νέες αιτίες είναι ανεξάρτητες. Επίσης, φθήνουν ως προς την διακύμανση των τιμών γύρω των τιμών τους. Δηλαδή, η πρώτη αιτία που θα φτιαχτεί, η πρώτη ανεξάρτητη νέα αιτία που θα φτιαχτεί, είναι φτιαγμένη έτσι ώστε να ερμηνεύει το μεγαλύτερο μέρος της διακύμανσης όλων των αιτιών μαζί. Η δεύτερη που θα φτιαχτεί θα ερμηνεύει το μεγαλύτερο μέρος της διακύμανσης που περίσσεψε και δεν ερμήνευσε η πρώτη μεταβλητή. Η τρίτη που θα φτιαχτεί θα προσπαθήσει να ερμηνεύσει το μεγαλύτερο μέρος της διακύμανσης που έμεινε ανερμήνευτο από την πρώτη και τη δεύτερη. Και ούτω καθεξής. Δημιουργεί δηλαδή μια φθήνουσα ακολουθία μεταβλητών ως προς την διακύμανση των αιτιών που είχα. Άρα, το κύριο, το σημαντικότερο είναι ότι δημιουργεί ανεξάρτητες μεταβλητές. Αυτές οι που σημαίνει ότι αν το πρόβλημά μου ήταν πρόβλημα όχι ερμηνείας, αλλά πρόβλημα πρόβλεψης, τότε το να δημιουργήσω ανεξάρτητες μεταβλητές με βολεύει, γιατί δεν έχω πρόβλημα πολυσυραμικότητας. Και στην πράξη η διαδικασία που ακολουθεί η ανάλυση κύριων συνιστοσών, αλλά και η ανάλυση παραγόντων που θα δούμε παρακάτω, είναι τα κόλπα τα οικονομετρικά που συναντάμε στην οικονομετρία. Αν λοιπόν όλα αυτά τα κόλπα που κάποιοι οικονομολόγοι, οικονομέτρες λένε κάνω εκείνο, προκειμένου να βελτιώσω την αποτελεσματικότητα μιας παλινδρόμησης, στην πραγματικότητα είναι κρυμμένες τεχνικές principal component analysis και factor analysis από πίσω. Ωραία. Το δεύτερο στοιχείο που επιτυχάνουμε με την ανάλυση κύριων συνιστοσών είναι ότι επειδή ο τρόπος με τον οποίο φτιάχνονται οι κύριες συνιστώσεις είναι για να ερμηνεύσουν το μεγαλύτερο δυνατό ποσοστό της διακύμανσης, εάν από τις νη αιτίες που είχα αρχικά κρατήσω τις κάπα από αυτές, γνωρίζω ακριβώς τι μέρος των αιτιών έχω χρησιμοποιήσει και τι μέρος της πληροφορίας που κουβαλάνε οι αιτίες δεν έχω χρησιμοποιήσει. Άρα γνωρίζω πλήρως τι χάνω και τι κερδίζω μέσω αυτής της διαδικασίας. Αν λοιπόν αντί για τις νη αιτίες αναγκαστώ να κρατήσω τις κάπα από αυτές, θα κρατήσω τις κάπα πρώτες. Αυτές οι κάπα πρώτες θα έχουν το χαρακτηριστικό ότι ερμηνεύουν όσο το δυνατόν περισσότερο τις νη αιτίες που έχουμε και επομένως έχω έναν έλεγχο του πόσο κερδίζω, μάλλον πόσο χάνω αν διώξω μεταβλητές με αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Τώρα, ακόμα και έμπειροι χρήστες θεωρούν ότι η principal component analysis και η factor analysis είναι δύο ίδιες τεχνικές. Δηλαδή, ακόμα και αν ανατρέξουμε σε μαθηματικούς, σε φοιτητές μαθηματικού που έχουν πάρει το πτυχίο και έχουν διδαχθεί αυτές τις τεχνικές, δεν θα είναι εύκολο για αυτούς με μια κουβέντα να σας πούν σε τι διαφέρει η PCA και η factor analysis. Θα τις έχουν στο μυαλό τους σαν ίδιες τεχνικές. Είναι παρόμοιες, εγώ θα σας έλεγα. Και οι δύο χρησιμοποιούνται ως τεχνικές ανάλυσης παραγόντων, αλλά τις χρησιμοποιούμε για διαφορετικούς λόγους, δεν έχουν το ίδιο μοντέλο από πίσω τους και προφανώς δεν είναι τεχνικά όμοιες. Έχουν κάποια ομοιότητα, θα τη δούμε, αλλά το κυριότερο απ' όλα είναι τα σημεία 1 και 3.
τις εφαρμόζουμε και τις χρησιμοποιούμε για διαφορετικούς τελείως λόγους και δεν δράζουν στο ίδιο γραμμικό μοντέλο και γι' αυτό εφαρμόζονται και για διαφορετικούς λόγους. Η κύρια διαφορά που αυτό, αν το κατανοήσει κάποιος, θα θυμάται για πάντα τι κάνει η μία και τι κάνει η άλλη, είναι ότι η ανάλυση κύριων συνιστοσών προσπαθεί να εξηγήσει όλους τους παράγοντες, η ανάλυση κύριων συνιστοσών προσπαθεί να εξηγήσει όλους τους παράγοντες και εκείνο που προσπαθεί να κάνει είναι να ερμηνεύσει τη διακύμανση, όλη τη διακύμανση, να ερμηνεύσει όλη τη διακύμανση, φτιάχνει τόσες μεταβλητές όσες είναι και οι αρχικές μεταβλητές, δηλαδή αν εγώ είχα νη αιτίες, νη παράγοντες, η ανάλυση κύριων συνιστοσών στο τέλος της ημέρας θα μου έχει φτιάξει και αυτή νη μεταβλητές. Προσπαθώντας να ερμηνεύσει το σύνολο της διακύμανσης, ενώ η ανάλυση παραγόντων ασχολείται και αναλύει μόνο την κοινή διακύμανση. Μόνο την κοινή διακύμανση των μεταβλητών αναλύει. Στην πραγματικότητα λοιπόν, αν θέλαμε να το πούμε λαϊκά και ελαφρά, η ανάλυση παραγόντων είναι μία PCA μόνο στην κοινή διακύμανση. Η PCA λοιπόν προσπαθεί να ερμηνεύσει το σύνολο της διακύμανσης, η ανάλυση παραγόντων προσπαθεί να ερμηνεύσει την κοινή διακύμανση. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν φιλοσοφικά και όχι μαθηματικά? Αφού θέλω να αναλύσω το κοινό που έχουν οι αιτίες μεταξύ τους, οι αιτίες, αν αναλογιστούμε αυτό που έλεγα και με την έννοια της αυτοσυσχέτισης, αυτό που εμφανίζουν κοινό κάποιες αιτίες, στην πραγματικότητα είναι το κοινό παρελθόν τους, δηλαδή οι αιτίες που είναι κρυμμένες πίσω από αυτές. Κάποιες αιτίες λοιπόν έχουν κοινά μέρη, γιατί έχουν κοινές αιτίες από πίσω τους. Η ανάλυση λοιπόν παραγόντων, αφού πάει να ερμηνεύσει αυτή την κοινή διακύμανση των αιτιών, στην πραγματικότητα πάει να ομαδοποιήσει τις αιτίες στη βάση με το πώς ομαδοποιούνται ανάλογα με τις κοινές αιτίες που έχουν αυτές από πίσω τους. Άρα, η ανάλυση κύριων συνιστοσών προσπαθεί να ερμηνεύσει όλη τη διακύμανση, η ανάλυση παραγόντων προσπαθεί να ερμηνεύσει το κοινό που κρύβεται πίσω από τις αιτίες που έχω στα χέρια μου. Άρα η ανάλυση παραγόντων αναλύει, ομαδοποιεί στη βάση των αιτιών, των κοινών αιτιών που έχουν οι αιτίες μου, ενώ η ανάλυση, η PCA, η ανάλυση κύριων συνιστοσών, προσπαθεί να κάνει τη δουλειά για όλη τη διακύμανση των αιτιών. Αυτό είναι 2-3 φορές το ίδιο πράγμα. Ο λόγος που επιμένω να το λέω είναι για να, αν κατανοήσει αυτό κάποιος, του είναι ξεκάθαρο πλέον πότε κάνει PCA και πότε κάνει ανάλυση παραγόντων. Η ανάλυση λοιπόν παραγόντων, το λέω και τελευταία φορά, γίνεται προκειμένου να ομαδοποιήσω τις αιτίες χ1, χ2, χ3, χ με δείκτη νη, στη βάση το ποιες κοινές αιτίες έχουν από πίσω τους αυτές οι ομάδες που θα δημιουργηθούν, ενώ η ανάλυση κύριων συνιστοσών προσπαθεί να μου δείξει από πόσο ανεξάρτητες είναι οι μεταβλητές μου και δημιουργεί καινούργιες μεταβλητές, στην οποία μπορώ να μετρήσω ακριβώς το βαθμό ανεξαρτησίας που έχουν η μία από την άλλη. Ωραία. Για αυτό το λόγο λοιπόν και για λόγους χρήσης, όχι για λεκτικούς λόγους, θα λέμε ότι η ανάλυση κύριων συνιστοσών δημιουργεί συνιστώσεις,
Δηλαδή οι μεταβλητές που φτιάχνει, οι παράγοντες που καινούργοι θα τους λέμε συνιστώσεις, και αυτές οι συνιστώσεις είναι συσσωματώματα των παλιών μεταβλητών χ1, χ2, χ3, χ με δείκτη νη που έχω στα χέρια μου. Άρα δημιουργεί κάτι νέο η ανάλυση κυρίως συνιστωσών, καινούργιες μεταβλητές που τις βαφτίζω συνιστώσεις, και είναι συνδυασμός, γραμμικός συνδυασμός των παλιών μεταβλητών. Ενώ η ανάλυση παραγόντων δημιουργεί παράγοντες, οι οποίοι παράγοντες ισοδυναμούν με την ομάδα των μεταβλητών που έχουν από πίσω τους κοινές αιτίες. Ωραία. Μαθηματικά μιλώντας, και δεν θα ξανασχοληθούμε με μαθηματικά, γιατί ο στόχος είναι μη μαθηματικοί να τα χρησιμοποιούν αυτά, η ανάλυση κυρίως συνιστωσών παίρνει τις αιτίες χ1, χ2, χ3, χ με δείκτη κάπα τις παλιές, υπολογίζει κάποιους συντελεστές β1, β2, β1, β1ij λοιπόν, και φτιάχνει γραμμικό συνδυασμό των κάπα αιτιών, δημιουργώντας καινούργιες μεταβλητές, την κύρια συνιστόσα 1 που έχει τη μεγαλύτερη διακύμανση, την κύρια συνιστόσα 2 που έχει την δεύτερη μεγαλύτερη διακύμανση, την κύρια συνιστόσα 3, την κύρια συνιστόσα μέχρι κάπα, όπου όσο είναι το πλήθος των μεταβλητών, τόσο είναι και το πλήθος των συνιστοσών που δημιουργούνται. Ενώ αντίθετα η ανάλυση παραγόντων θεωρεί ότι όλες οι αιτίες έχουν μεταξύ τους κάτι κοινό, το ξ, και προσπαθεί να δει πόσο διαφοροποιούνται η κάθε αιτία από αυτό το ξ. Αναλύει λοιπόν ό,τι κοινό υπάρχει και ό,τι δεν υπάρχει. Ωραία. Αυτή είναι το τελευταίο μαθηματικό κομμάτι που θα δούμε, δεν θα ξαναδούμε κάτι άλλο, παρόλο που έχουν πολύ σκληρά μαθηματικά από πίσω. Λοιπόν, και γι' αυτό το λόγο κάποιοι στο παρελθόν φοβόντουσαν πριν αναπτυχθούν πολύ τα στατιστικά πακέτα και αναπτυχθούν η στατιστική ανάλυση με τα στατιστικά πακέτα, δεν ασχολιόταν κανένας με ανάλυση κύριων συνιστοσών ή ανάλυση παραγόντων. Ωραία. Τώρα, το βασικό είναι ότι η PCA φτιάχνει συνιστώσεις που είναι ορθοκανονικές, γι' αυτό είναι ανεξάρτητες μεταξύ τους. Άρα, οι καινούργιες συνιστώσεις PC1, PC2, PC που φτιάχνω, εάν πάω και υπολογίσω το συντελεστή συσχέτισης μεταξύ τους, αυτό θα είναι 0. Όχι περίπου 0, ακριβώς 0. Φτιάχνεται με αυτή τη λογική. Άρα είναι ανεξάρτητες η μία συνιστόσα από την άλλη. Και τι κάνει? Ανακατανέμει τη διακύμανση σε ορθοκανονικές συνιστώσεις. Αυτό γίνεται. Ανακατανέμει την πληροφορία που έρχεται από τις νη αιτίες, από τις αιτίες μου, σε νη καινούργιες μεταβλητές, οι οποίες όμως έχουν το χαρακτηριστικό ότι είναι ανεξάρτητες μεταξύ τους. Ωραία, ενώ η factor ανάλυση αναλύει μόνο την κοινή διακύμανση σε ορθοκανονικούς παράγοντες, όχι όλη τη διακύμανση. Και επομένως, επειδή λοιπόν εξετάζει την κοινή διακύμανση, άρα φιλοσοφικά είπαμε έχει να κάνει με τις αιτίες που είναι κρυμμένες πίσω από τις αιτίες, είναι ενιολογικά ρεαλιστική στον εντοπισμό κοινών αιτιών. Είναι το μεθοδολογικό εργαλείο δηλαδή που χρησιμοποιούμε προκειμένου να εντοπίσουμε κοινές ομάδες, ομαδοποιείς μεταβλητών σύμφωνα με τις κοινές αιτίες που είναι κρυμμένες από πίσω τους. Τώρα,
τόσο η ανάλυση κύριων συνιστοσών, η PCA, όσο και η ανάλυση παραγόντων, η factor analysis, πρέπει να προηγούνται της πολλαπλής παλινδρόμησης. Δηλαδή, κανονικά δεν προχωράω να κάνω πολλαπλή παλινδρόμηση αν δεν έχω εκτελέσει PCA και factor analysis. Όταν λοιπόν πάω να κάνω στατιστική ανάλυση δεδομένων και θέλω να κάνω σωστά τη δουλειά, θα πρέπει να συνοδεύεται η οποιαδήποτε πολλαπλή παλινδρόμηση, δηλαδή η οποιαδήποτε προσπάθεια δημιουργίας ενός μοντέλου για ερμηνεία ή ενός μοντέλου για πρόβλεψη, πρέπει να συνοδεύεται από την αντίστοιχη ανάλυση κύριων συνιστοσών και ανάλυση παραγόντων των αιτιών και, αν κατά τη γνώμη μου, των αιτιών μαζί με το αποτέλεσμα. Αλλά τουλάχιστον των αιτιών. Τουλάχιστον των αιτιών. Θα το εξηγήσω γιατί βάζω, όταν θα δούμε στο παράδειγμα γιατί βάζω και το αποτέλεσμα, έτσι. Τώρα, στο τέλος της διαδικασίας, όταν έχω εκτελέσει και την PCA και τη factor analysis, έχω στην φαρέτρα μου ένα γραμμικό συνδυασμό παραγόντων συνιστοσών. Έχω λοιπόν στα χέρια μου και κάποιες άλλες μεταβλητές, οι οποίες μπορούν με διαφορετικό τρόπο να ερμηνεύσουν το ίδιο αποτέλεσμα. Το ψ που θέλω να ερμηνεύσω, έχω φτιάξει και άλλες μεταβλητές, οι οποίες έχουν η μεν από την PCA το στοιχείο της ανεξαρτησίας, της ορθοκανονικότητας της πληροφορίας, ενώ με τη factor analysis έχουν την ομαδοποίηση στη βάση κοινών αιτιών. Και επομένως μπορώ να τις χρησιμοποιήσω κατά το δοκούν ή κατά περίπτωση, τόσο για να μειώσω το πλήθος των μεταβλητών. Αυτό θα το δούμε μόνο με παραδείγματα. Δεν γίνεται άλλος τρόπος για να δούμε πώς μπορώ να εκμεταλλευτώ την πληροφορία αυτή και να μειώσω το πλήθος των μεταβλητών. Είναι πλέον προχωρημένο ζήτημα, ανάλογα με τα δεδομένα που έχω, προχωράω και κάνω την ανάλογη κίνηση. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι, βεβαίως. Για να το έχω καταλάβει. Αποτέλεσμα, ας πούμε, της PCA θα ήταν μια μεταβλητή που μπορεί να είναι οι πρώτες διαφορές μιας μεταβλητής ή πώς θα ήταν, ας πούμε, ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε λίγο. Οι πρώτες διαφορές... Παράδειγμα, έχουμε, ας πούμε, σε ένα χαρτοφυλάκιο και θέλουμε να δούμε τις αναμενόμενες αποδόσεις, ας πούμε. Τώρα πας να... Ναι, θέλω να καταλάβω λίγο με αυτά, με την προηγούμενη γνώση που έχω, και να δω πώς που αντικαθιστούμε τη μεταβλητή με το τέτοιο, έτσι. Ναι, παράδειγμα, παίρνουμε με πρώτες διαφορές, λογαρίθμους. Πού, ας πούμε, αυτό μπορεί να έδρα... αποτέλεσμα ποιας, ας πούμε, από τις δύο μεθόδους είναι. Συνήθως είναι σε συνδυασμό τους. Συνδυασμό. Ναι, η λογάριθμη, ας πούμε, μπορεί να είναι παράγοντας, ξεχωριστός. Όχι, η λογαριθμοποίηση, όχι μετασχηματισμός, δεν μπαίνω καθόλου σε αυτό. Δεν είναι. Okay. Γιατί και τα δύο είναι γραμμικά, όπως βλέπεις. Ναι, είναι γραμμική μετασχηματισμό. Δεν είναι. Δεν είναι. Ναι. Ωραία. Λοιπόν. Προς ένα παράδειγμα, αν μπορείτε έτσι λίγο να... Πώς αντικαθιστά, λες. Ναι, ας πούμε, από το αποτέλεσμα της PCA, πώς θα ήταν αυτός με το μετασχηματισμός, πώς θα ήταν. Θα το δούμε, όχι σήμερα, θα το δούμε σε επόμενη φάση. Στη δεύτερη διάλεξη θα το κάνουμε. Είναι το δεύτερο παράδειγμα που θα δούμε. Έγινε, ευχαριστώ. Πάντως, οι διαφορές στην πραγματικότητα έχουν να κάνουν περισσότερο με τη factor analysis παρά με την PCA. Ωραία. Ευχαριστώ. Ωραία. Λοιπόν, συνοψίζοντας λοιπόν, και έχουμε η PCA από τη μια μεριά αναλύει τη διακύμανση με στόχο την έμεση μείωση των μεταβλητών, έτσι. Αν δεν αποφασίσω να κάνω μείωση των μεταβλητών, η PCA μου κάνει ανακατανομή της πληροφορίας. Ο λόγος ο κύριος για να βρούμε, για να την εφαρμόσουμε την PCA είναι αν θέλω να ελαττώσω τις διαστάσεις, να έχω τη μέγιστη πληροφορία από το ελάχιστο πλήθος
μεταβλητών και η PCA είναι μοναδική. Δηλαδή δεν είναι όπως η πολλαπλή παλινδρόμηση που ανάλογα με το πώς θα την εκτελέσεις θα σε πάει σε ένα μοντέλο, σε διαφορετικό μοντέλο κάθε φορά. Η PCA, όπως και να την εκτελέσεις, θα σε οδηγήσει σε μοναδική μία και μόνο μία αναδιοργάνωση της πληροφορίας από τις μεταβλητές σου, από τις αιτίες του. Άρα οδηγεί σε μοναδική λύση. Ενώ από την άλλη μεριά η ανάλυση παραγόντων ασχολείται μόνο με την κοινή διακύμανση. Μόνο με την κοινή διακύμανση. Άρα με το τι κοινό έχουν οι αιτίες μου, άρα με τις αιτίες των αιτιών μου. Προσπαθεί να πάρει τη μέγιστη πληροφορία από αυτή την κοινή διακύμανση και γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιείται για τη μέγιστη ερμηνεία της κοινής διακύμανσης. Με το ελάχιστο πίεση παραγόντων. Δηλαδή, είναι, άμα δείτε δεξιά και αριστερά, ουσιαστικά έμεσα λέμε ότι η factor ανάλυση είναι μια PCA στην κοινή διακύμανση. Ωραία. Ενώ ανάλογα δεν είναι τόσο ρόμπας, τόσο στιβαρή όσο η PCA που οδηγεί σε μοναδική λύση, μπορεί μικρές αλλαγές στα δεδομένα μου ή στην ανοχή που δείχνω, στους δείκτες που θέλω να μελετήσω όταν τελειώσει η ανάλυση παραγόντων, να με οδηγήσει σε διαφορετικές ομαδοποιήσεις. Άρα είναι λίγο πιο... η ανάλυση παραγόντων είναι για πιο έμπειρους χρήστες, με την έννοια ότι γνωρίζω καλά τη θεωρία και βλέπω πράγματα. Η ανάλυση παραγόντων είναι πιο πετυχημένη αν μπορώ να είμαι γνώστης και του θεωρητικού υπόβαθρου πίσω από τα δεδομένα που χειρίζομαι. Ωραία. Τώρα, σίγουρα είτε κάνω ανάλυση κυρίων συνιστοσών, είτε κάνω ανάλυση παραγόντων, θα ήθελα η διαδικασία με την οποία θα δουλεύω να μου απαντάει στο ερώτημα ποιες μεταβλητές είναι υπεύθυνες για τη μεγαλύτερη διακύμανση, πόσο καλά προσαρμόζεται η δομή των μεταβλητών στη θεωρία, ποια θα ήταν η επιδράση των μεταβλητών αν υπολογίζονταν απευθείας πάνω στις συνιστώσεις και ποιο είναι το ποσοστό της διακύμανσης στα δεδομένα υπολογιζόμενα από τις συνιστώσεις τους. Επίσης, τώρα, ως προς το θεωρητικό δεν έχω να πω κάποιο άλλο πράγμα, απλά θέλω να τονίσω, να περιγράψω μόνο κάποια σημεία που είναι κοινά και για την PCA και την ανάλυση παραγόντων. Πρώτον, όσο πιο αξιόπιστες είναι οι μεταβλητές μου και οι συσχετήσεις, τόσο καλύτερα θα δουλέψει η PCA και η factor analysis. Επηρεάζονται και οι μεν και οι δε από τις ελλειπούσες τιμές, αν έχουμε ελλειπή δεδομένα, αν έχουμε απομακρυσμένες τιμές ή αν έχουμε περικομμένα δεδομένα. Δηλαδή, αν μας απουσιάζει πληροφορία από τις αιτίες μας, αυτό θα μας οδηγήσει και σε φτωχή πληροφορία μέσω της ανάλυσης κύριων συνιστοσών και ανάλυσης παραγόντων. Επίσης, αναφερόμενος σε αυτό που υπονόησε και ο συνάδελφος προηγουμένως, εάν στα ίδια δεδομένα κάνουμε κατάλληλο μετασχηματισμό, μπορούμε να βελτιώσουμε την PCA και τη factor analysis. Δεύτερο πράγμα, υποθέτουν ότι οι μεταβλητές τις οποίες χειριζόμαστε ερμηνεύονται από την κανονική κατανομή και θέλουμε άρα πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί στο όταν έχουμε κατηγορικές μεταβλητές, αν και η ανάλυση παραγόντων, ειδικά η ανάλυση παραγόντων, όχι η PCA, βγάζει το φόρτε της και έχει χρησιμοποιηθεί ευρέως σε δεδομένα που προέρχονται από κατηγορικές μεταβλητές, όπου οι κατηγορίες βέβαια έχουν ένταση, έχουν μια διαβάθμιση έντασης ανάμεσά τους. Ωραία.
δουλεύουν είτε με μονοπαραμετρική κανονικότητα είτε με πολυμεταβλητή κανονικότητα. Απλά πρέπει κάποιος, εδώ αυτά είναι προχωρημένα, να το βλέπει, να το ξέρει στα δεδομένα του. Κρατάμε εμείς την κανονικότητα, έτσι. Επηρεάζονται τις ακραίες τιμές. Πολλές φορές, επειδή έχει να κάνει, επειδή ουσιαστικά μπαίνουν και οι μεν και οι δε στο να παντρεύουν μεταβλητές ή να ομαδοποιούν είτε να εναλλάσσουν, πολλές φορές κινδυνεύουν οι μεταβλητές οι ίδιες να λειτουργήσουν ως ακραίες τιμές και να μας δημιουργούν ζητήματα. Προφανώς τα πάντα δέχονται παραγοντοποίηση. Όλες οι μεταβλητές, όλες οι αιτίες, όλο το σύνολο των αιτιών που έχω στα χέρια μου και θέλω να δουλέψω, μπορώ να δουλέψω, να κάνω PCA και factor analysis, προφανέστατα, αλλά αυστηρά και μόνο επειδή ο τρόπος με τον οποίο γίνονται οι υπολογισμοί είναι προσεγγιστικός, κρατάμε συσχετίσεις μεγαλύτερες από 0,30. Δηλαδή από την πληροφορία που θα μας δώσει τόσο η ανάλυση παραγόντων όσο και η ανάλυση κυρίως συνιστοσών, θα δούμε σε ένα σημείο μας βγάζει κάποιους συντελεστές που τους ονομάζουμε loadings ή φορτίσεις στα ελληνικά. Ασχολούμαστε μόνο με τις μεταβλητές και τους παράγοντες που έχουν φορτίσεις πάνω από 0,30. Δηλαδή είναι το κατόφλι αυτό. Φορτίσεις ή παράγοντες κάτω από 0,30. Η αριθμή αυτή είναι αριθμή μεταξύ -1 και 1, έτσι. Οι φορτίσεις. Άρα τις έχουμε στο μυαλό μας σαν συντελεστές συσχέτισης και αυτοί λοιπόν οι συντελεστές συσχέτισης θέλουμε να είναι πάνω κατά απόλυτη τιμή από το 0,30, έτσι. Άρα εδώ είναι συν πλην 0,30, έτσι. Το πολύ σημαντικό από εκεί που ξεκινήσαμε και για αυτό το λόγο το διδάσκουμε στο μεταπτυχιακό και αυτό το λόγο αξίζει τον κόπο να το συζητήσουμε, είναι ότι δεν επηρεάζονται από την πολυσυγγραμμικότητα. Ούτε η μία ούτε η άλλη. Τόσο η PCA λοιπόν όσο και η factor analysis δεν επηρεάζονται από την πολυσυγγραμμικότητα που είναι ο πόνος ο μεγάλος για την πολλαπλή παλινδρόμηση. Γιατί δεν κάνει καμία αντιστροφή πίνακα, γι' αυτό το λόγο. Αυτό είναι. Στα μαθηματικά που γίνονται πίσω από τις PCA και factor analysis δεν απαιτούν αντιστροφή πινάκων και άρα δεν έχουν κανένα πρόβλημα που να επηρεάζονται από την πολυσυγγραμμικότητα. Επίσης, τεχνικό είναι αυτό, αλλά πολύ χρήσιμο για κάποιον που λαμβάνει υπόψη του για τα μαθηματικά, δεν επηρεάζεται από τις πολύ μεγάλες ή πολύ μικρές τιμές της ορίζουσας του πίνακα των συσχετήσεων. Εάν πάρουμε το συντελεστή των πίνακα των συσχετήσεων των αιτιών μου, των μεταβλητών, του συντελεστή συσχέτισης και εκεί υπολογίσουμε την ορίζουσα, αν η ορίζουσα βγει πολύ κοντά στο 0, τότε έχω πολύ μεγάλο πρόβλημα πολυσυγγραμμικότητας, μαθηματικά μιλώντας. Η PCA και η factor analysis δεν επηρεάζονται καθόλου από αυτά τα προβλήματα. Τώρα, το μέγεθος του δείγματος είναι καμιά φορά πρόβλημα. Συνήθως απαιτούνται μεγαλύτερα δείγματα για να είναι αξιόπιστες η PCA και η factor analysis, μεγαλύτερα από ότι αυτά που χρησιμοποιούμε στις πολλαπλές παλινδρομήσεις, έτσι. Και αυτά είναι τα κυριότερα. Τώρα, πόσους παράγοντες απαιτούνται έτσι ώστε αυτά που βγάζουμε να είναι ευσταθή, δεν υπάρχει απάντηση σε αυτό. Δεν υπάρχει σαφής απάντηση. Εξαρτάται από τα δεδομένα και το πλήθος των παραμέτρων. Τώρα,
Το πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι προκειμένου να εκτιμήσω εάν ήταν επιτυχής η διαδικασία παραγοντοποίησης, και όταν λέω παραγοντοποίηση είτε με τη μία είτε με την άλλη μέθοδο, η επιτυχία κρίνεται από πολλούς δείκτες. Άρα έχεις μπροστά σου 5-6 δείκτες, 7, και βλέπεις αυτούς τους 7 δείκτες και κρίνεις αν είναι πετυχημένη ή όχι τόσο πετυχημένη παραγοντοποίηση. Αυτό τι σημαίνει? Ότι όταν κοιτάω 3-4 πράγματα και όχι ένα, όπως ήταν το R τετράγωνο στην πολλαπλή παλινδρόμηση, όταν λοιπόν έχω παραπάνω πράγματα να συνεκτιμήσω, τότε μπορεί να κάνω μια μικρή αλλαγή, να βελτιώνεται ο ένας δείκτης και να χαλάει ο άλλος. Άρα δεν μπορώ μονοσήμαντα να πω ότι αυτός ο τρόπος προσέγγισης είναι καλύτερος ή εκείνος ο τρόπος προσέγγισης είναι χειρότερος, παρά μόνο αν είμαι τόσο τυχερός και βελτιωθούν όλοι οι δείκτες. Άρα, από τη μια μεριά, πράγματι εδώ ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, και από την άλλη δεν μπορώ εύκολα να πω ποιο είναι καλύτερο, παρά μόνο αν είμαι τυχερός και όλοι οι δείκτες βελτιωθούν μαζί. Άρα έχει να κάνει τελικά και με την πείρα του ερευνητή για το πώς θα εκμεταλλευτεί την PCA και τη factor analysis, και εδώ σε αυτό όσο κάποιος θα δουλεύει τόσο καλύτερος γίνεται. Επίσης, επειδή ακριβώς απαιτούν πείρα και δεν μπορεί κάποιος να τις βελτιώσει εύκολα, από την άλλη μεριά βέβαια είπαμε ότι δεν μπορεί να κάνω πολλαπλή παλινδρόμηση χωρίς παράλληλα να κάνω μια PCA και μια factor ανάλυση. Επειδή λοιπόν το σύνολο των ανθρώπων που ασχολούνται με αυτά τα θέματα το κάνουν από υποχρέωση την PCA και τη factor ανάλυση και όχι για να δουν πράγματα πίσω από αυτή, άρα έχουν πάρα πολύ άπειροι χρήστες στο μυαλό τους ότι όλα αυτά γίνονται χωρίς προφανή σκοπό και στόχο. Απλά για να βάλουμε άλλες 3-4 σελίδες με ευρήματα σε μια εργασία και τίποτα άλλο. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Τώρα, να δω εδώ, ας πούμε και αυτές τις διαφάνειες και θα πάμε στο παράδειγμα. Λοιπόν, όχι, τα έχουμε πει όμως αυτά. Τα έχουμε πει, απλά είναι οι φορτίσεις, το είπαμε, ότι είναι οι συντελεστές που βλέπουμε. Ενώ το μαθηματικό εργαλείο, αυτό μόνο να πω, που είναι κρυμμένο πίσω και από την PCA και από τη factor analysis, είναι οι ιδιοτιμές και τα ιδιοδιανύσματα του πίνακα των συντελεστών συσχέτισης των μεταβλητών μου. Εάν εγώ ήξερα τον πίνακα των συντελεστών συσχέτισης όλων των αιτιών και μπορούσα να βρω τις ιδιοτιμές και τα ιδιοδιανύσματα αυτού του πίνακα, τότε θα μπορούσα στη βάση αυτή γίνεται και η factor analysis και η PCA, έτσι. Αυτό γίνεται. Πάμε τώρα να δούμε, είμαστε πολύ καλά σε χρόνο, πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Θα αφήσω αυτά που είναι λίγο πιο τεχνητά και θα πάω σε ένα που να το καταλάβουμε οι περισσότεροι, το παράδειγμα με το δέκαθλο. Το παράδειγμα με το δέκαθλο, συγγνώμη να πάω. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, ξεκινάμε λοιπόν να δούμε πρώτα, έχουμε τα δεδομένα από δεκαθλητές, από το άθλημα του δεκάθλου και πάμε να κάνουμε PCA. Η PCA στο R που μας ενδιαφέρει γίνεται πάρα πολύ καλά με δύο βιβλιοθήκες. Η μια βιβλιοθήκη είναι η Factomine R
η οποία είναι υπεύθυνη για τον υπολογισμό πάνω στην PCA, και η δεύτερη βιβλιοθήκη είναι η Facto Extra, η οποία είναι βιβλιοθήκη που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να απεικονίσω καλύτερα το αποτέλεσμα μιας ανάλυσης κυρίως συνιστοσών. Ωραία. Εμείς λοιπόν με αυτές, αν κάποιος εγκαταστήσει στο R και στο RStudio του τις δύο αυτές βιβλιοθήκες, τη Facto-Minar και τη Facto Extra, η Facto-Minar έχει μέσα της τα δεδομένα από το δέκαθλο που θα δούμε εδώ πέρα, και τα δεδομένα αυτά αφορούν τις επιδόσεις συγκεκριμένων αθλητών, αυτοί είναι οι αθλητές, στα 10 αγωνίσματα του δεκάθλου, 100 μέτρα, μήκος, σφαίρα, ύψος, 400, 110 εμπόδια, δίσκος, και pole vault είναι το τέτοιο, δεν είναι όχι, τι είναι το pole vault? Σφαίρα, ναι. Το επικοντό είναι το pole vault. Pole vault είναι το επικοντό, ναι. Ακόντιο, 1500, αυτές είναι οι πληροφορίες, τα 10 αθλήματα, και στο συγκεκριμένο αγώνα τι ήρθε η θέση που κατέλαβε ο δεκαθλητής και πόσους βαθμούς συγκέντρωσε. Ωραία. Και είναι από 2 διοργανώσεις, δεν είναι πολλά δεδομένα, είναι από το 10 Star και από Ολυμπιακούς Αγώνες. Τα δεδομένα λοιπόν δεν είναι πάρα πολλά, είναι αυτά, όπως τα βλέπω, αυτά. Δηλαδή καμιά 40 περιπτώσεις πόσες είναι. Λοιπόν, η ανάλυση κύριων συνιστοσών γίνεται με μία εντολή από την Facto-Minar, την PCA, με κεφαλαία γράμματα. Η PCA λοιπόν, προσέξτε εδώ, να πάρει το δέκαθλον, αλλά όπως είδαμε οι 10 πρώτες μεταβλητές είναι οι μεταβλητές που θέλουμε που είναι οι αιτίες. Οι μεταβλητές 11 και 12 που είναι η θέση που κατέλαβε κάποιος ή τους βαθμούς που πήρε θα μπορούσε να είναι αποτέλεσμα. Αυτές οι δύο, κάθε μία από αυτές θα μπορούσε να είναι αποτέλεσμα. Δηλαδή να προσπαθήσω να βγάλω με βάση ποιες επιδόσεις κάποιος έρχεται πρώτος. Με βάση ποιες επιδόσεις κάποιος παίρνει υψηλό σκορ. Άρα θα μπορούσα οι 11 και οι 12 να είναι αποτέλεσμα και οι 13 είναι ποιοτική, κατηγορική μεταβλητή, έτσι. Επομένως, του λέμε να κάνει την PCA στα δεδομένα δέκαθλων που έχει 13 μεταβλητές μέσα, αλλά οι 11 και 12 θέλω να μου τις χρησιμοποιήσει σαν αποτέλεσμα και την 13 ότι είναι ποιοτική μεταβλητή. Ωραία. Τυπώνοντας το αποτέλεσμα... Κατηγορική. Είναι το Olympic Games και το 10 Star. Είναι αυτές οι δύο. Είναι αυτό η 13η μεταβλητή. Το competition. Ποια διοργάνωση ήτανε? Ναι, ποια διοργάνωση. Ωραία. Okay. Τώρα, το αποτέλεσμα της PCA το αποθηκεύουμε σε μια μεταβλητή. Εξαιρώντας το summary αυτής της μεταβλητής, μας βγάζει πρώτον από πού προέρχεται το αποτέλεσμα αυτό, γιατί μπορεί να το έχουμε τρέξει πριν από 2 χρόνια και να μην θυμόμαστε τι έχει μέσα αυτή η μεταβλητή, και μας δίνει τις ιδιοτιμές. Έχω 10 μεταβλητές, άρα έχω 10 νέες συνιστώσεις που θα φτιάξει η PCA. Εδώ λοιπόν μου λέει ότι είναι η συνιστόσα 1, η συνιστόσα 2, η συνιστόσα 3, 4, 5, 6, 7 και συνεχίζει από κάτω μετά με τις συνιστώσεις και με τις υπόλοιπες συνιστώσεις, έτσι. Τώρα,
εκείνο που μας ενδιαφέρει από αυτή την πληροφορία είναι η διακύμανση. Η πρώτη συνιστόσα ερμηνεύει 3,27. Το άθροισμα όλων αυτών είναι 10, όσες είναι και οι μεταβλητές. Άρα η πρώτη συνιστόσα μετράει, ζυγίζει σαν 3,27 μεταβλητές και ερμηνεύει το 32,7% της μεταβλητότητας και των 10 αιτιών και των αποτελεσμάτων, δηλαδή των επιδόσεων και στα 10 αθλήματα. Η δεύτερη συνιστόσα μετράει σαν 1,7 μεταβλητές και ερμηνεύει το 17,37%. Η τρίτη συνιστόσα 1,4 και ερμηνεύει το 14%. Η τέταρτη συνιστόσα σαν 1,057 μεταβλητές και ερμηνεύει το 10% των μεταβλητών, και από εδώ και πέρα παρατηρήστε ότι η πέμπτη, η έκτη, η έβδομη συνιστόσα λειτουργούν σαν λιγότερο από μία μεταβλητή. Δηλαδή σου δίνουν πληροφορία λιγότερη από όσο έχει μια μεταβλητή. Έχω λοιπόν ουσιαστικά 4 μεγάλες συνιστώσεις οι οποίες έχουν πληροφορία σαν συσσωματώνουν πληροφορία παραπάνω από μία μεταβλητή, και αυτές οι 4 συνιστώσεις ερμηνεύουν 32 και 17 περίπου το 50%, 65% και 10 75%. Οι πρώτες 4 κύριες συνιστώσεις κουβαλάνε το 75% της πληροφορίας από όλες τις αιτίες μαζί, από τις επιδόσεις των 10 αθλημάτων. Ωραία. Το cumulative το κάνει αυτό, 32, 50, 64, 74,71 και ούτω καθεξής. Ενώ οι υπόλοιπες συνιστώσεις, το βλέπετε και εδώ, η Dimension 8, 9 και 10, έχουν 0,397, 0,21 και 0,18% της διακύμανσης, άρα ερμηνεύουν 4%, 2 και 1,8% τη συνολική διακύμανση των 10 αιτιών. Ωραία, και μετά υπάρχει αντίστοιχη ερμηνεία των ατόμων, δηλαδή πόσο, σε ποιο σημείο της κάθε συνιστώσας είναι ο κάθε αθλητής. Αυτό είναι η πληροφορία που μου δίνει σε πρώτη φάση. Ωραία. Η πληροφορία αυτή, ναι μεν κάποιος μπορεί να τη διαβάσει, αλλά δεν πιστεύω ότι νιώθει και άνετα βλέποντας νούμερα. Το καλύτερο πράγμα λοιπόν είναι να φτιάξω γραφήματα. Εδώ λοιπόν τα βασικά γραφήματα που μπορώ να χρησιμοποιήσω σε μια PCA είναι το script plot, προκειμένου να δω οπτικά τι ποσοστό της διακύμανσης εξηγείται από κάθε συνιστόσα, και συνήθως οι πρώτες κάπα συνιστώσεις εξηγούν το μεγαλύτερο ποσοστό της διακύμανσης, ενώ καθώς περνάνε οι συνιστώσεις εξηγούν όλο και λιγότερη διακύμανση η καθεμία. Ωραία. Το script plot επίσης σαν γράφημα, θα το δούμε, βοηθάει στην επιλογή του κατάλληλου αριθμού συνιστοσών που τελικά θα κρατήσω για την ανάλυση μου. Εάν θέλω να ασχοληθώ με το να αναλύσω τα δεδομένα μου, έτσι. Τώρα, για να φτιάξω το script plot, χρησιμοποιώ τη βιβλιοθήκη που την είδαμε την οποία την είδαμε και στην IRT. Αυτή είναι η βιβλιοθήκη που χρησιμοποιήσαμε προκειμένου να κάνουμε item response theory, και η συγκεκριμένη εντολή που θα χρησιμοποιήσουμε είναι η FA Parallel. Η FA Parallel, της οποίας της δίνουμε τα στοιχεία και της δίνουμε το όρισμα να κάνει μία επανάληψη για να μην καθυστερήσει πάρα πολύ, γιατί αν δεν βάλουμε το 1 iteration 1 και το αφήσουμε θα καθυστερήσει, θα κάνει ώρα να βγάλει αποτέλεσμα η FA Parallel. Αυτή λοιπόν εδώ μας βγάζει αυτό το γραφηματάκι. Αυτό το γραφηματάκι βλέπουμε ότι έχει ένα set
από γραμμούλες που αφορούν PCA και ένα set από γραμμούλες που αφορούν factor analysis. Ωραία. Καθώς λοιπόν αυτές οι γραμμούλες κατεβαίνουν, πάει και βλέπει σε ποιο σημείο γίνεται αγκώνας. Γίνεται και μας βγάζει αυτόματα ότι, εδώ εμείς το έχουμε κάνει για PCA, έτσι, ότι το ιδανικό number of components είναι τα 2, γιατί καταφέρνεις με αυτά τα, δηλαδή καθώς αυξάνεις μετά δεν παίρνεις τόσο μεγάλη πληροφορία από τα υπόλοιπα, ενώ αν έκανες factor analysis, το κατάλληλο πλήθος παραγόντων θα ήταν 3. Το οποίο, επειδή έχουμε πει ότι είναι λάθος η πληροφορία, όχι ότι είναι ευαίσθητη η factor analysis, θα δούμε στο παράδειγμα που θα κάνουμε ότι το καλύτερο είναι να κάνουμε factor analysis με 4 παράγοντες, έτσι, και όχι με 3. Για την ομορφότερη απεικόνιση του script plot χρησιμοποιούμε την factor extra, άρα η factor extra παίρνει τα αποτελέσματα από την PCA, από τη factor minar, από τη βιβλιοθήκη αυτήν, και απλά τα επικοινωνήσει με πιο όμορφο τρόπο. Τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε λοιπόν γραφικά σαν μία μπάρα κάθε μία από τις ιδιοτιμές. Η πρώτη συνιστόσα αντιστοιχεί στην πρώτη ιδιοτιμή. Η δεύτερη συνιστόσα στη δεύτερη ιδιοτιμή. Και εδώ έχει απεικονίσει τον αριθμό του πόσο ερμηνεύει τη μεταβλητότητα η κάθε συνιστόσα. Η πρώτη λοιπόν συνιστόσα ήταν 32,7, η δεύτερη 17,4, η τρίτη 14 και ούτω καθεξής. Αυτό εδώ το γραφηματάκι που βλέπουμε είναι ίδιο με αυτό εδώ που είδαμε εδώ, έτσι. Είναι ακριβώς ίδιο με αυτό που είναι με τα τριγωνάκια. Συγγνώμη, αυτό που είναι από πάνω με τις PCA κοιτάζουμε. Είναι ακριβώς ίδιο με αυτό, ακριβώς, μόνο που εδώ έχει χρησιμοποιήσει λίγα χρωματάκια, έχει βάλει λίγο καλύτερο, είναι λίγο καλύτερα οπτικά, ας πούμε, εντάξει. Άρα αν θέλουμε να απεικονίσουμε τις ιδιοτιμές έτσι ώστε να ξέρουμε τι μέρος της μεταβλητότητας ερμηνεύουν η κάθε μία από τις συνιστώσεις που φτιάχνει η ανάλυση κύριων συνιστοσών, κάνουμε αυτό το γράφημα. Εκεί πραγματικά το γράφημα που πραγματικά μας ανοίγει τα μάτια στο σχέση με τις μεταβλητές και τα δεδομένα που έχουμε είναι το επωνομαζόμενο B-plot. Τον ήχο. Το B-plot είναι απεικονίζει και τις μεταβλητές και τις περιπτώσεις. Η κάθε παρατήρηση, δηλαδή ο κάθε άνθρωπος στην περίπτωσή μας, αναπαρέσταται από ένα σημείο στο χώρο των κύριων συνιστοσών. Φτιάχνει λοιπόν, παίρνει ως άξονα Χ το χώρο της μίας συνιστώσας και ως άξονα Ψ το χώρο τη δεύτερη συνιστόσα. Και αναπαριστά κάθε άνθρωπο σαν σημείο στον χώρο αυτών των δύο συνιστοσών. Επίσης, για κάθε μεταβλητή φτιάχνει ένα βελάκι. Ωραία. Τώρα, οι μεταβλητές που βρίσκονται μαζί, που είναι κοντά η μία στην άλλη, μπορούν να θεωρηθούν ως ομάδες, δηλαδή έχουν παρόμοια χαρακτηριστικά. Το ίδιο συμβαίνει και με τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι οι οποίοι θα βρεθούν στον ίδιο χώρο ομαδοποιούνται. Και έτσι μπορώ να αναγνωρίσω δομές στα δεδομένα μου. Να γίνω συγκεκριμένος. Ωραία. Δηλαδή να τις δούμε στο παράδειγμα. Κάνω λοιπόν το B-plot της PCA. Είναι αυτό εδώ. Τι βλέπουμε? Βλέπουμε λοιπόν τα βελάκια που σας είπα
με μπλε χρώμα είναι τα βελάκια με τα αθλήματα, με μαύρο είναι οι αθλητές και με διακεκομένο μπλε είναι οι δύο μεταβλητές που σας είπα ότι είναι αποτέλεσμα. Το rank και οι βαθμοί. Τα points. Επειδή αυτό το σχήμα είναι όλοι μαζί η πληροφορία, καλό είναι τις πρώτες φορές να το δούμε ανεξάρτητα. Δηλαδή, να φτιάξουμε ένα γράφημα που να εμφανίζονται μόνο οι variables, και ένα γράφημα που να εμφανίζονται μόνο οι άνθρωποι. Εδώ τώρα, στις μεταβλητές, εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι η ομαδοποίηση με αυτές που βρίσκονται, οι μεταβλητές που βρίσκονται μαζί. Παρατηρήστε, για παράδειγμα, ότι εδώ έχουν βρεθεί μαζί το ακόντιο, ο δίσκος, η σφαίρα και το ύψος. Εδώ έχουν βρεθεί μαζί τα 400, τα 110, τα 100. Ξεχωριστά είναι τα 1500 μέτρα και το επικοντό και επίσης ανάποδα από τα 400, 100 και 110 είναι το ύψος, το μήκος. Τέλος, εκείνο πριν πω το τέλος, εκείνο που μας νοιάζει λοιπόν είναι οι παραλληλίες και οι καθετότητες. Οι μεταβλητές οι οποίες φαίνεται να είναι παράλληλες ή αντίθετες μεταξύ τους είναι εξαρτημένες και μάλιστα αν είναι αντίθετες έχουν είναι συσχετισμένες αρνητικά. Είναι εξαρτημένες υψηλά, αλλά στην προσπάθεια να φτιάξει το ένα θα χαλάει το άλλο. Ενώ οι μεταβλητές οι οποίες είναι καθετότητες μας δείχνει ανεξάρτητες μεταβλητές. Δηλαδή, κάποιος δεκαθλητής ή θα προσπαθεί να φτιάξει αυτά ή θα προσπαθεί να φτιάξει αυτά. Ή θα προσπαθεί να φτιάξει αυτά. Επίσης, εδώ είναι και το μήκος, έτσι, σε αυτό. Δηλαδή, οι παράλληλες μεταβλητές είναι η μια κατεύθυνση, οι κάθετες μεταβλητές είναι η δεύτερη κατεύθυνση. Εδώ επίσης, ο άξονας των χ είναι η πρώτη συνιστόσα που ερμηνεύει το 32%, ο άξονας των ψ είναι η δεύτερη συνιστόσα που ερμηνεύει άλλο 17%. Εδώ λοιπόν είναι το πώς είναι συσχετισμένες γραμμικά ή κάθετα ασυσχέτιστες στο 50% της μεταβολής των δεδομένων, έτσι. Να ρωτήσω κάτι. Βεβαίως. Άρα λοιπόν, για να καταλάβω το πρακτικό μέρος, γιατί τα υπόλοιπα, για να μην ειλικρινείς, δεν τα πολύ κατάλαβα. Στο πρώτο τεταρτημόριο βλέπουμε 3 γραμμές, αντιστοίχως... 4 αυτό. Και είναι και το... Ναι, ενώ στο πρώτο τεταρτημόριο... Ναι. Αυτό εννοούσατε εδώ. Αυτό είναι το πρώτο του. Ναι, αυτό λέω το πρώτο τεταρτημόριο. Εγώ βλέπω 3. Τέλος πάντων μπορεί να είναι και 4. Εννοείται ότι μέσα από αυτό, με αυτή την PCA, συνειδητοποιεί κάποιος προπονητής ότι αν θέλει ο αθλητής του να βελτιώσει αυτό, μάλλον για το δεύτερο τεταρτημόριο, να πούμε που είναι πιο αντιπροσωπευτικό, αν θέλει να βελτιώσει το δεύτερο τεταρτημόριο, τα αγωνίσματα που αντιστοιχούν εκεί, η επίδοση του, επειδή είναι αντιστρόφως ανάλογη, θα έχει μείωση της επίδοσης του. Όχι. Στην προσπάθεια να φτιάξει τα 400, τα 100 και τα 110, ενδεχομένως να χαλάνε οι επιδόσεις στο μήκος. Ενδεχομένως. Ενδεχομένως. Όχι, δεν είναι απόλυτο. Αλλά το εξάγουμε το συμπέρασμα από την ανάλυση της PCA μέσα από τα δεδομένα των αθλητών. Επίσης, ένα άλλο συμπέρασμα που βγάζει κάποιος
αβίαστα είναι ότι κοιτάξτε μεταβλητές rank και points που είναι αποτέλεσμα, είναι πιο κοντά στις μεταβλητές των 100, 110 και 400 παρά στις επιδόσεις των πιο δυνατών αθλημάτων, πρέπει να το πω. Που σημαίνει ότι έτσι όπως μετριώνται οι βαθμολογίες έχει μεγαλύτερη πιθανότητα κάποιος που είναι καλός στις ταχύτητες να είναι ψηλά παρά κάποιος που είναι πολύ δυνατός. Δηλαδή το σύστημα βαθμολόγησης στο δέκαθλο ευνοεί, από ό,τι φαίνεται από τις δύο κύριες νηστώσεις, τους γρήγορους και όχι τους δυνατούς. Δεν είναι κοινή βαθμολογία. Είναι κοινή η βαθμολογία. Κοινή η βαθμολογία. Ανάλογα με την επίδοση που κάνει ο καθένας, βαθμολογείται. Απλά αν το έχετε παρατηρήσει ή αν το ξέρετε, ουσιαστικά παίρνει κάποιους πόντους ανάλογα με την επίδοση που φέρνει, που κάνει. Ναι, υπάρχει μια κλίμακα. Υπάρχει μια κλίμακα. Φαίνεται λοιπόν από αυτές τις δύο διοργανώσεις ότι ευνοούνται περισσότερο αυτοί που κάνουν καλές επιδόσεις στις ταχύτητες από ότι αυτοί που κάνουν καλές επιδόσεις στα πιο δυναμικά αθλήματα. Αγωνίσματα, ναι. Αγωνίσματα, ναι. Ίσως να έχει να κάνει όμως και ο αριθμός. Αν ο αριθμός υπερτερεί στις ταχύτητες, εξ αρχής υπάρχει πλεονέκτημα λόγω αριθμητικής υπεροχής. Όχι, δεν έχει να κάνει με το δείγμα. Μήπως οι αθλητές αυτοί οι οποίοι μετράμε είναι καλύτεροι δρομείς? Όχι. Ούτε είναι πιο γρήγοροι, ούτε αυτό έχει σχέση. Δηλαδή αυτό θα βγαίνει σε οποιοδήποτε δείγμα. Ναι, αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό και μάλιστα την προηγούμενη εβδομάδα το δίδασκα στο NBA και έτυχε ένας να είναι αθλητής στίβου, ένας από τους αμέσως δηλαδή ενθουσιάστηκε, λέει αυτό το λέμε μεταξύ μας ότι συμβαίνει και ότι ευνοούνται όλοι αυτοί που τρέχουν γρήγορα από αυτούς που το ξέρουμε, λέει, εμείς που κάνουμε στίβο. Δηλαδή του φάνηκε απολύτως φυσιολογικό, ήταν και η πρώτη φορά που το έβλεπε σαν έβριμα, ότι είναι τόσο εξόφθαλμο. Επομένως, για να ερμηνεύσει κάποιος αυτό το γράφημα ως μεταβλητές, πρέπει να κοιτάξει την παραλληλία και την καθετότητα. Αυτό είναι το κύριο κομμάτι που έχει να κάνει με τις μεταβλητές. Ενώ αν πάμε στους ανθρώπους, εδώ τα πράγματα είναι λίγο πιο δύσκολα. Εγώ βλέπουμε κάποιους οι οποίοι είναι γύρω-γύρω μακριά και κάποιες ομάδες ανθρώπων, εδώ όμως πρέπει κάποιος να κάνει clustering για να μπορέσει να βγάλει κατηγορίες αθλητών. Δηλαδή συνήθως και όσο αυξάνονται τα δεδομένα, όλο αυτό γίνεται όλο και πιο μαύρο. Εκείνο όμως που αξίζει τον κόπο κάποιος να δει είναι ότι οι αθλητές οι οποίοι, γυρνάω τώρα προς τα πίσω, σε αυτό που είναι μαζί, οι αθλητές οι οποίοι είναι πάρα πολύ κοντά στην άκρη του ενός βέλους, ο κύριος αυτός ας πούμε που είναι πολύ κοντά στα 400, είναι ο καλύτερος σε αυτή τη συνιστόσα. Οι αθλητές που είναι δηλαδή πολύ κοντά στο άκρο είναι στο high jump ο Μακκέι. Είναι ο πιο καλός εδώ. Είναι αυτοί που αλλάζουν άθλημα πολλές φορές και πάνε σε αυτό το άθλημα. Προφανώς. Πιθανότατα ναι. Στο long jump ο κύριος αυτός. Δηλαδή αυτοί που πέφτουν πάνω στα βέλη, εκεί που τελειώνει το βέλος, είναι και οι καλύτεροι στο συγκεκριμένο κομμάτι. Οπότε μπορεί κάποιος βλέποντας τον εαυτό του, ας πούμε, σε σχέση με το, να καταλάβει σε ποιο επίπεδο βρίσκεται ανάλογα με το κάθε άθλημα, έτσι.
Να ρωτήσω κάτι. Παναγιώτη, τι είπες πριν? Όχι, λέω αυτό που είπε ο κύριος καθηγητής, ότι πέφτει πάνω στο βελάκι, ναι, ας πούμε, ο 400άρης, ας πούμε, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί δεκαθλητές, από ό,τι έχω δει, γιατί παρακολουθώ λίγο, που σταματάνε το δέκαθλο και επιλέγουν ένα άθλημα. Ή το ανάποδο. Ή το ανάποδο. Ναι. Πιο παλιά γινόταν το εξής. Συνήθως λέει ο Παναγιώτης, δεν θυμάμαι το όνομά της, μια όμορφη ξανθιά Ολλανδέζα, ναι. η οποία το έκανε αυτό ο Παναγιώτης. Όχι Κλάιστερς. Κλάιστερς νομίζω. Που είναι 200. Ναι. 200%, αλλά έχει σταματήσει. Ναι. Παλιότερα ήταν το ανάποδο. Δηλαδή, κάποιος ο οποίος ήταν καλός στα 400, αλλά δεν θα γινόταν ποτέ παγκόσμιος πρωταθλητής, δοκιμάζει να φτιάξει και τα άλλα αθλήματα και δοκίμαζε να γίνει δεκαθλητής. Πολλοί λοιπόν αθλητές, δεκαθλητές έγιναν κορυφαίοι χωρίς να είναι πουθενά κορυφαίοι. Έγιναν κορυφαίοι. Daphne Skippers. Ναι, οι Skippers. Αντιστοίχω, τα τελευταία χρόνια βέβαια παρατηρούμε το ανάποδο. Δηλαδή, πολύ χαρακτηριστικά, αυτός που χτυπάει τον Τεντόγλου στο μήκος είναι δεκαθλητής, έτσι, και κάνει τις επιδόσεις στο δέκαθλο. Τα τελευταία χρόνια αυτός που κονταροχτυπιέται με τον Τεντόγλου στο ποιος θα κάνει την καλύτερη επίδοση στον κόσμο είναι δεκαθλητής. Και κατεβαίνει βέβαια και στους αγώνες. Αλλά συνήθως δεν ξέρω. Η τάση τώρα είναι αυτό που είπατε εσείς. Παλιότερα ήταν κάποιος μέτριος αθλητής που ήταν καλός σε κάποια κατηγορία αθλημάτων, αλλά δεν θα μπορούσε ποτέ να γίνει πρωταθλητής. Επέλεγε να κάνει το δέκαθλο προκειμένου να ανέβουν οι πιθανότητες να γίνει καλύτερος, να έχει καλύτερες επιδόσεις αυτό. Γιατί είναι και το άλλο. Δεν είναι ότι είναι μέτριος απαραίτητα, μπορεί να είναι all around. Δηλαδή έχει μια... Ναι, έχει και δύναμη, έχει και... Ναι. Είναι όπως και στην ενόργανη. Λες, είναι πολύ καλή στο έδαφος, ας πούμε, αλλά μπορεί στο σύνθετο να είναι καλύτερη. Χώρια του ότι στο δέκαθλο και στο έπταθλο και στις εγχώριες, τις ελληνικές τέλος πάντων, διοργανώσεις, αλλά και στο εξωτερικό, στις δύο αυτές διοργανώσεις που είδατε ότι είναι συγκεκριμένος ο αριθμός. Δεν μπορεί να υπάρχουν 100 αθλητές που θα διαγωνιστούν στην κάθε διοργάνωση. Γιατί υπάρχει και το χρονικό όριο. Δεν μπορείς σε πάπυρο να αγωνίζεσαι. Ναι, βέβαια. Άρα λοιπόν έχεις περισσότερες πιθανότητες να είσαι στο πόντιουμ. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα, ένα επίσης καλό στοιχείο είναι να απεικονίσει κάποιος τη συνεισφορά που έχουν κάποιες μεταβλητές σε κάθε συνιστόσα. Έτσι λοιπόν, απεικονίζοντας την πρώτη συνιστόσα, την κύρια συνιστόσα λοιπόν, παρατηρούμε ότι η μεγαλύτερη συνεισφορά την έχει η επιδόση στα 100 μέτρα, τη δεύτερη συνεισφορά τα 110, την τρίτη το μήκος, την τέταρτη το 400 και εδώ είναι η σφαίρα και από εκεί και πέρα αυτή η κόκκινη γραμμή είναι στο 10%. Οι κύριες συνιστώσεις λοιπόν, ειδικά οι 4 πρώτες, έχουν να κάνουν με αυτό που ονομάζουμε ταχύτητα, έτσι. Αν δούμε τη συνεισφορά στην δεύτερη κύρια συνιστόσα, θα δούμε ότι η μεγαλύτερη συνεισφορά στη δεύτερη κύρια συνιστόσα ο δίσκος, μετά η σφαίρα, μετά τα 400, μετά τα 1500. Ωραία. Και ούτω καθεξής, η τρίτη συνιστόσα είναι τα 1500 και το επικοντό. Στην τέταρτη συνιστόσα και ούτω καθεξής. Άρα εδώ βλέπουμε ποια αθλήματα συνεισφέρουν σε κάθε μία συνιστόσα. Και τελειώνει το κομμάτι που έχει να κάνει με την PCA. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τι θα μας έδινε μια ανάλυση παραγόντων στα στοιχεία του δέκαθλου. Ωραία. Ξεκινάμε από την FA Parallel.
που μας δείχνει, επαναλαμβάνω, το script plot. Εδώ εστιάζουμε, δηλαδή το πρώτο πράγμα που θέλουμε όταν θα θέλουμε να κάνουμε ανάλυση παραγόντων είναι να κάνουμε ένα script plot για να δούμε αυτές οι 10 μεταβλητές που μας ενδιαφέρουν. Τώρα ξεχνάω το rank και το points, στέκομαι στις πρώτες 10 μεταβλητές, έτσι. Στα 10 αθλήματα στέκομαι. Και εδώ λοιπόν μας λέει ότι οι factors πρέπει να είναι 3, αλλά και τα components 3, το βλέπετε εδώ, τώρα άλλαξε λίγο. Ενώ τρέχοντας την ίδια εντολή προηγουμένως, μας είχε βάλει factors 3 και components 2, αν θυμάστε. Γενικότερα, επειδή δεν το αφήνω να τελειώσει, αλλά του λέω να κάνει μία μόνο επανάληψη, μια φορά να το τρέξει, εδώ υπάρχουν αποκλίσεις. Δηλαδή, συν πλην μία μονάδα, μπορεί να δηλαδή, αν το ξανάτρεχα, να μου βγάζει factors 3 και components 2. Αν το ξανάτρεχα, να μου βγάζει factor 4 και components. Δηλαδή, επειδή η ανάλυση παραγόντων είναι πιο ευαίσθητη σαν διαδικασία, είμαι λίγο σκεπτικός σε αυτό που δίνει το script plot, με μια μικρή ανοχή. Ωραία. Άρα, η πρώτη ένδειξη που έχουμε είναι να κατασκευάσουμε 2 έως 4 παράγοντες. Κατευθείαν λοιπόν, το πρώτο παράδειγμα είναι να κατασκευάσουμε 4, τους περισσότερους. Η συνάρτηση η οποία μας κάνει την factor analysis είναι από το πακέτο PSYCH, που το έχουμε δει στην IRT, και είναι EFA, factor analysis. Δίνουμε τα δεδομένα, τις πρώτες 10 στήλες του δέκαθλον, και του λέμε να μας φτιάξει factors 4 παράγοντες. Το αποτέλεσμα της factor analysis το τυπώνουμε στη MyFactor και το πρώτο πράγμα που ζητάμε είναι να μας κάνει μια συνολική αποτύπωση μέσω της summary του αποτελέσματος της MyFactor. Βλέπουμε λοιπόν τι περιλαμβάνει αυτό, ότι είναι μια factor analysis με 4 παράγοντες. Εδώ είναι κάποιοι δείκτες που έχουν να κάνουν με την υπόθεση αν οι 4 παράγοντες είναι επαρκείς για να κάνουμε αυτό που είναι να κάνουμε. Τώρα, η βαθμία ελευθερίας είναι 11. Είναι τώρα αυτό που σας έλεγα προηγουμένως. Η βαθμία ελευθερίας είναι 11. Η αντικειμενική συνάρτηση είναι 0,32. Οι παρατηρήσεις είναι 41 αθλητές έχουμε. Το χ τετράγωνο είναι 10,56 και η πιθανότητα του χ τετράγωνο είναι 0,48. Και μένουμε όλοι παγωτό. Βλέπετε. Αυτό είναι καλό ή κακό? Η απάντηση είναι ότι επειδή είναι πολλοί δείκτες, δεν υπάρχει καλό και κακό. Δεν υπάρχει καλό και κακό. Εδώ τώρα είναι, εδώ κι αν είναι πείρα. Ωραία. Επίσης, πάω στους παρακάτω δείκτες. Εδώ ο RMSA και ο Corrected RMSA είναι 0,03 και 0,06. Θα δούμε στην τελευταία διάλεξη πολύ γρήγορα τις διαφάνειες του SEM, οι οποίοι εξηγούν πλήρως αυτούς τους δείκτες. Γι' αυτό λέω θα τους δούμε πολύ γρήγορα και δεν θα σταθούμε στο SEM, αλλά θέλουμε να δούμε, είναι εκεί λοιπόν συζητάμε το σύνολο των δικτών που αποτυπώνονται. Εδώ λοιπόν αυτοί οι δύο δείκτες θέλουμε να είναι κοντά στο 0 και είναι κοντά στο 0. Βέβαια είναι αριθμοί μεταξύ 0 και 1 αυτοί. Θέλουμε να είναι όσο το δυνατόν κάτω από 0,08 στην πραγματικότητα. Αλλά όσο πιο κοντά, πιο χαμηλά είναι, τόσο καλύτερα. Ωραία. Ο Tucker-Lewis Index είναι για την αξιοπιστία των factor είναι 1. Θέλουμε να είναι πάνω από 0,97, κάτι τέτοιο. Και ο RMSA είναι 0, θέλουμε να είναι πράγματι πολύ κοντά στο 0. Και αυτός ο δείκτης BIC πρέπει να είναι και αυτός αρνητικός. Το μόνο πρόβλημα με το δείκτη BIC είναι ότι επηρεάζεται
από τη μονάδα μέτρηση των δεδομένων, οπότε το μείον 30 δεν ξέρω αν είναι μικρό ή μεγάλο. Άλλες φορές μπορεί να δει κάποιος δείκτη BIC μείον 700 και άλλες φορές μείον 1 και να είναι ο μείον 1 ο μεγάλος. Δεν έχεις την αίσθηση κοιτάζοντας το μέγεθος του αριθμού αυτού, παρά μόνο συγκριτικά όταν γίνεται και ξαναγίνεται αυτή η διαδικασία. Σε πρώτη φάση λοιπόν, κοιτάζοντας αυτούς εδώ τους δείκτες, τα πράγματα είναι μάλλον ικανοποιητικά. Μάλλον ικανοποιητικά. Στην factor analysis παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το πόσο καλή αίσθηση έχω της θεωρίας πίσω από τα δεδομένα που αναλύω. Και όχι τόσο οι δείκτες. Και θα εξηγήσω γιατί. Επίσης, η factor μας λέει ότι δημιουργούνται 4 παράγοντες, 1, 2, 3, 4, και εδώ είναι συντελεστές συσχέτισης μεταξύ των 4 παραγόντων που δημιουργούνται. Ωραία. Παρατηρούμε λοιπόν ότι ο μεγαλύτερος συντελεστής συσχέτισης ανάμεσα στο παράγοντα 1 και στον παράγοντα 2, που είναι αρνητική συσχέτιση μείον 0,30, δεν βλέπω άλλο νούμερο τόσο μεγάλο, ενώ πιθανότατα είναι ασυσχέτιστη η υπόλοιπη, που σημαίνει ότι εφόσον η factor analysis εστιάζει στις κοινές αιτίες που έχουν τα δεδομένα, το να έχουν οι 4 παράγοντες μικρούς συντελεστές συσχέτισης είναι ψιλοανεξάρτητες αυτές οι κοινές αιτίες από την κάθε ομάδα. Ωραία, το κρατάμε αυτό. Αν λοιπόν εδώ δούμε μικρά νουμεράκια, πολύ μικρά νουμεράκια, πολύ μικρούς συντελεστές συσχέτισης, σημαίνει ότι οι αιτίες πίσω από τις αιτίες είναι ανεξάρτητες. Πάμε τώρα στις φορτίσεις, στα loadings, τα οποία τα τυπώνω με αυτήν εδώ την εντολή. Ωραία. Καταρχήν διαπιστώνουμε ότι υπάρχουν φορτίσεις σε παραπάνω από έναν. Για κάθε ένα αγώνισμα μπορεί να εμφανίζονται φορτίσεις σε παραπάνω από έναν παράγοντες. Θυμίζω αυτό που είπα, ότι με ενδιαφέρουν οι φορτίσεις που είναι μεγαλύτερες από το πάνω από το 0,30 ή κάτω από το μείον 0,30. Ωραία. Βλέπουμε λοιπόν ότι για τα 100 μέτρα στον πρώτο παράγοντα η φόρτιση είναι 0,7, ενώ στο δεύτερο είναι μείον 0,12, μικρή. Και δεν ακουμπάει τα 100 μέτρα στον τρίτο, ούτε στον τέταρτο. Για το δεύτερο άθλημα, που είναι το μήκος, η φόρτιση είναι αρνητική, νάτι. Μία εδώ και αμεληταία εδώ. Για το shot pot, για την σφαίρα, έτσι, υπάρχει μόνο φόρτιση στο δεύτερο παράγοντα. Για το ύψος, παρατηρούμε ότι η κύρια φόρτιση είναι στο δεύτερο παράγοντα, αλλά οριακά πολύ κοντά στο 0,3 παίζει στον πρώτο και στο τέταρτο. Για τα 400 μέτρα η φόρτιση είναι στον πρώτο παράγοντα, η κύρια, αλλά οριακά υπάρχει και στον τρίτο, γιατί 0,30 δεν είναι 0,27, έτσι. Στα 110 εμπόδια πρώτος παράγοντας, στο δίσκο κυρίως ο δεύτερος και ακολουθεί ο τρίτος και ο τέταρτος, στο επικοντό κυρίως ο τέταρτος, στο ακόντιο κυρίως ο δεύτερος και στα 1500 κυρίως ο τρίτος. Εάν αυτά κάτσει κάποιος και τα δει, στον πρώτο παράγοντα, στην πρώτη παράγοντα είναι το 100, το μήκος, τα 400 και τα 110 εμπόδια. Άρα, ο πρώτος παράγοντας είναι η ταχύτητα.
Αν πάμε στο δεύτερο παράγοντα, ποιες είναι οι κύριες φορτίσεις, είναι από το ύψος, η σφαίρα, ο δίσκος και το ακόντιο. Δύναμη. Στον τρίτο παράγοντα, λίγο τα 400, κυρίως τα 1500. Αντοχή. Και στον τέταρτο παράγοντα, είναι κυρίως το επικοντό, κυρίως κύρια έχει και ο δίσκος έχει πάνω από 0,3 και εγώ θα το βάζω εδώ τεχνική. Δηλαδή, κοιτάξτε τι ωραία πράγματα τώρα βγαίνουν μόνο κοιτάζοντας αυτά. Ένας αθλητής λοιπόν των 100 μέτρων θέλει κυρίως ταχύτητα και δευτερευόντως δύναμη. Και γι' αυτό και πιάνουν και γυμνάζουν οι αθλητές των 100 μέτρων τους ώμους τους και τέτοια που φαινομενικά δεν έχουν επίδραση στα πόδια. Είναι για να τραβήξουν τα χέρια, να τραβήξουν το σώμα. Οι αθλητές του μήκους κυρίως ταχύτητα και τεχνική, πράγματι. Θυμόμαστε όλοι το τελευταίο άλμα του Τεντόγλου στο τελευταία φορά που αγωνίστηκε, που μου τζωνόταν γιατί από τη χαρά του πάτησε τα πόδια του πιο γρήγορα και έλεγε θα κάνει πανελλήνιο ρεκόρ άμα τα άφηνα τα πόδια μου. Από τη χαρά του ότι έκανε μεγάλο άλμα τα κατέβασε πιο γρήγορα. Έτσι. Το μήκος, το ύψος, συγγνώμη, είναι κυρίως δύναμη, αλλά θέλει και ταχύτητα και τεχνική. Ρωτήστε έναν αθλητή που κάνει ύψος, θα θέλει όλα αυτά. 400, κυρίως ταχύτητα, αλλά και είναι το άθλημα που θέλει να φτιάχνεις και την αντοχή σου. Είναι από αθλητές στίβου. Είναι η αντοχή. Από αθλητές στίβου που έχω την εμπειρία, είναι από τα πιο δύσκολα αθλήματα το 400. Γιατί είναι μια παρατεταμένη ταχύτητα. Και αντιστοίχως, δηλαδή προσέξτε, όλα αυτά βγήκανε από τη factor analysis σε 41 περιπτώσεις από 10 αθλήματα. Είναι εκπληκτική η ποιότητα της πληροφορίας που έρχεται. Ο δίσκος απαιτεί κυρίως δύναμη και μετά τεχνική. Και ασφαλώς παίζουν και τα άλλα δύο. Δηλαδή βλέπουμε εδώ πώς ταιριάζουν τα δεδομένα μεταξύ. Κάποιος να μπορεί να φτιάξει το παράγοντα 1, παράγοντα 2, παράγοντα 3, παράγοντα 4, να του δώσει ένα όνομα. Αυτό είναι να ξέρει το αντικείμενο, να προσπαθεί όσο πιο καλά ξέρει κάποιος το αντικείμενο, τόσο καλύτερα μπορεί να ονοματίσει αυτά τα πράγματα. Και θα δούμε ότι αυτό είναι το δεύτερο παράδειγμα που θα δούμε την επόμενη εβδομάδα, γιατί τώρα σιγά σιγά τελειώνουμε. Το αποτέλεσμα από τη factor analysis το παίρνουμε και μετά κάνουμε IRT πάνω σε αυτά τα δεδομένα. Έτσι γίνεται. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Θυμήστε μου λίγο τι σημαίνει ακριβώς το loadings. Είναι η φόρτιση, πόσο συμμετέχει στον παράγοντα. Τώρα πόσο συμμετέχει στον παράγοντα. Κατάλαβα. Ναι. Πόσο συμμετέχει, ποια είναι η επίδρασή του. Ωραία. Άρα γι' αυτό λέγατε ότι θα πρέπει ο αναλυτής να γνωρίζει πολύ καλά και την θεωρία των factor analysis, αλλά και το αντικείμενο αυτό καθ' αυτό που θέλει να κάνει. Δηλαδή εδώ μπορούσε κάποιος να βάλει αντί για ταχύτητα πόσο πρωτεΐνη τρώει, ας πούμε, που θα ήταν λάθος. Ναι. Άρα είναι συνδυασμός των δύο. Και η εξειδίκευση σε αυτό που θέλεις να μετρήσεις, αλλά και η βαθιά γνώση της factor. Ναι, ακριβώς. Συνήθως factor analysis θα το δούμε στο δεύτερο παράδειγμα την επόμενη εβδομάδα. Από κοντά. Γιατί είναι πολύ καλά τα αποτελέσματα και
είναι αυτό που και στο πρώτο μάθημα σας είχα πει. Καλά, όλα ωραία αυτά, αλλά να βλέπουμε και πού ακουμπούν στην πραγματικότητα. Και Ναι. αυτό είναι πολύ δυνατό παράδειγμα, νομίζω. Και εγώ, μα γι' αυτό το έχω επιλέξει. Γι' αυτό το λόγο επιλέχθηκε. Και τα υπόλοιπα 3 παραδείγματα γι' αυτό τα πηδάω πια. Μπορεί να τα βγάλω πια και από τις σημειώσεις. Γιατί αυτό και ο καθένας από εμάς μπορεί να το καταλάβει. Γιατί στοιχειοδός λίγο δέκαθλο έχουμε δει. Μια Ολυμπιάδα, κάτι έχουμε δει όλοι στη ζωή μας. Και καταλαβαίνουμε επίσης ότι τα 100 θέλουν ταχύτητα και τα 1500 θέλουν κάτι άλλο που είναι αντοχή. Δηλαδή δεν έχουμε τέτοια ζητήματα να λύσουμε. Τώρα, κάποια κομμάτια που δεν τα είπα, το SS loading είναι το άθροισμα τετραγώνων των loadings. Το άθροισμα τετραγώνων των loadings, αν πάρω δηλαδή τις φορτίσεις και τις υψώσω στο τετράγωνο και τις αθροίσω, θα μου δώσει άθροισμα 2,34. Έχω 10 αθλήματα, το μέγιστο άθροισμα που μπορώ να φτιάξω είναι το 10, να ξέρουμε. Όσο είναι και το νι. Άρα, ο πρώτος παράγοντας έχει ένα βάρος 23,5, όσο είναι 2,35 αυτό, 23,5%. Ο δεύτερος παράγοντας έχει άθροισμα τετραγώνων 1,65 και άρα συμμετέχει στο 16,5% της πληροφορίας. Ωραία. Επίσης εδώ το cumulative var είναι αθροιστικά, το 23,5 και το 16,5 μας κάνει 0,399. Ο τρίτος παράγοντας είναι σαν 1,246, άρα 12,5% της πληροφορίας, και ο τέταρτος παράγοντας 0,7, δηλαδή 7% της πληροφορίας. Παρατηρήστε ότι η ανάλυση, το αθροιστικό, το άθροισμα φτάνει 60%. Δεν είναι τόσο μεγάλο το άθροισμα όπως ήταν στην BCA. Στην BCA είχαμε φτάσει στη δεύτερη συνιστόσα 50%, η τρίτη συνιστόσα είχαμε φτάσει στο 65% και η τέταρτη συνιστόσα είχαμε φτάσει στο 75% της πληροφορίας. Η PCA συσσωματώνει μεγαλύτερη πληροφορία η κάθε συνιστόσα, μόνο που δεν είναι ερμηνεύσιμη αυτή η πληροφορία. Είναι πολύ καλή για να τη χρησιμοποιήσω για άλλες δουλειές, αλλά όχι για ερμηνεία. Ενώ εδώ μπορεί να συσσωματώνει λιγότερη πληροφορία από τις μεταβλητές, αλλά είναι ερμηνεύσιμη. Και μπορώ εγώ αυτό εδώ να πάω να κάνω δηλαδή μια ανάλυση παραγόντων στα δεδομένα μου και να γυρίσω σε ένα αθλητή στίβου και να του πω το προφανές ότι ξέρεις, για τα 100 μέτρα πρέπει να του βελτιώσει την ταχύτητα. Αλλά σε άλλα θέματα τα οποία τα ψάχνουμε για πρώτη φορά, το να καταφέρω να αναγνωρίσω ποιες είναι οι παράγοντες και τι συνεισφορά έχει η κάθε μεταβλητή σε αυτόν τον παράγοντα, μπορεί να μου ανοίξει τα μάτια. Ωραία. Άρα 60% και το τελευταίο πράγμα, να κάνω το γράφημα, το FA diagram του αποτελέσματος της factor analysis και βλέπουμε εδώ, φτιάχνει αυτό εδώ το πραγματάκι, το οποίο τι είναι, έχει πάρει τους 4 παράγοντες και έχει βάλει έχει συνδέσει με γραμμή τις φορτίσεις οι οποίες είναι μεγαλύτερες από 0,3 και μάλιστα έχει ανασχηματίσει εδώ τα νουμεράκια. Δεν είναι αυτές οι φορτίσεις. Στα 400 μέτρα δεν ήταν όχι, δεν έχει long jump, συγγνώμη, long jump. Όχι, δεν έχει κάνει κανένα. Έχει βάλει τις φορτίσεις εδώ πέρα, ναι. Και στον πρώτο παράγοντα είναι αυτά τα 4 αθλήματα. Στο δεύτερο παράγοντα αυτά τα 4 αθλήματα. Στον τρίτο παράγοντα τα 1500. Στο τέταρτο δηλαδή είναι σχηματικά αυτή η πληροφορία. Εάν υπήρχε μεγάλη συσχέτιση, εδώ είναι μικρές συσχετήσεις, πάνω από 0,3 συσχέτιση, τότε θα μας έβαζε και γραμμούλες αντιστοίχως και θα μας έγραφε εδώ το συντελεστή συσχέτισης ανάμεσα στις δύο μεταβλητές. Εδώ δεν υπάρχει,
Επομένως, μπορεί κάποιος να πάει και να πει σε έναν προπονητή στίβου αυτές οι 4 αιτίες είναι κρυμμένες πίσω από το δέκαθλο, η ταχύτητα, η δύναμη, η αντοχή και η τεχνική, και ο καθένας επίσης που θέλει να βελτιώσει, ο κάθε αθλητής που θέλει να βελτιωθεί σε κάποιο άθλημα, μπορεί να φροντίσει να βελτιώσει το έξτρα. Δηλαδή, εάν δώσει έμφαση στην τεχνική, θα κερδίσει 15 στα 90, περίπου 15 δια 90% στις επιδόσεις του στο μήκος. Δηλαδή, μπορεί να έχει πιάσει ταβάνι ως προς την ταχύτητα, δεν μπορεί να βελτιωθεί άλλο η ταχύτητα ενός αθλητή, άρα να επιμείνει στην τεχνική του. Αυτό θα το βελτιώσει κατά 20% περίπου τις επιδόσεις του στο μήκος. Ή κάποιος που θέλει να πηδήξει ψηλότερα, πρέπει να κάνει και την τεχνική του, κυρίως, και μετά δευτερευόντως την ταχύτητα μαζί με τη δύναμη και ούτω καθεξής. Τέτοια πράγματα τα οποία ούτε θα φανταζόμασταν να τα συζητάμε εάν δεν είχαμε κάνει factor analysis. Ωραία. Και άρα μπορεί να πάμε και να βελτιώσουμε να κάνουμε κουβέντα γύρω από αυτό. Νομίζω όσο το βλέπουμε τόσο μπορούμε να τα συζητάμε. Δεν θέλω να μπω να αναλύσω τα αποτελέσματα ιδιαίτερα με 3 παράγοντες. Καταρχήν, με 3 παράγοντες κατευθείαν μου βγάζει warning. Μου λέει ότι examine the results carefully. Το estimated wages for the factors are probably incorrect. Φωνάζει από μόνο, βγάζει warnings. Ότι με 3 παράγοντες τα πράγματα μάλλον δεν είναι καλά. Επίσης, στους 3 παράγοντες αρχίζει και ανακατεύεται το πράγμα, όπως θα δει κάποιος, και δεν είναι προφανές τι είναι η άλλη. Δηλαδή, ναι μεν η ταχύτητα, ναι μεν η αντοχή, αλλά κάπως μπερδεύεται. Δηλαδή, η αντοχή είναι αυτός εδώ. Κάπως δεν είναι τόσο ξεκάθαρα. Δηλαδή, αν προσπαθήσει κάποιον να τα ερμηνεύσει αυτά, δεν του βγαίνει τόσο καλά όπως του βγαίνουν με τους 4 παράγοντες. Συν το ότι οι 3 παράγοντες καταφέρνουν μόνο το 53,1% να ερμηνεύουν. Και το κυριότερο, όταν πάω να κάνω γράφημα, υπάρχει ορφανός παράγοντας. Αυτό είναι ένα μειονέκτημα. 2 πράγματα κοιτάζω όταν κάνω μια παραγωγική ανάλυση και με υποψιάζει ότι υπάρχει πρόβλημα. Πρώτον, να υπάρχει παράγοντας ο οποίος μένει ορφανός, δεν εντάσσεται δηλαδή σε καμία δέσμη αιτιών. Θα μπορούσε να συμβεί, αλλά δεν συνηθίζεται. Και το δεύτερο μειονέκτημα είναι να υπάρχει παράγοντας με μοναδική αιτία. Που το είδαμε και στην προηγούμενη. Αλλά αυτό βέβαια πολλές φορές δεν μπορείς να το αποφύγεις. Όταν είναι λίγες οι μεταβλητές και πολλοί οι παράγοντες, μπορεί να τύχει να ομαδοποιηθεί ένας παράγοντας. Αν δεν είμαστε πολλές οι μεταβλητές και λίγοι οι παράγοντες, δεν θα γίνει αυτό, δεν θα συμβεί. Εδώ λοιπόν, παρόλο που μειώθηκε, δεν ενσωματώθηκαν κάποιοι παράγοντες μαζί, απλά έμεινε ξεκρέμαστος ο ένας. Αυτός. Δηλαδή η διαφορά σε σχέση με το προηγούμενο είναι ότι αυτός ήταν μια κατηγορία μόνος του. Ενώ τώρα δεν είναι. Το έμεινε στον αέρα. Άρα και από μόνο το αυτό φωνάζει ότι είναι προβληματικό. Τέλος, αν είχαμε κάνει με 2 παράγοντες, την αντίστοιχη δουλειά, δεν χτυπάει. Δεν ήταν για μένα. Μάλλον ο ήχος δεν ήταν για... Ωραία.
Συγγνώμη. Εδώ λοιπόν που οι δύο παράγοντες βλέπουμε ότι αφήνει πάλι δύο μεταβλητές. Δεν μπορεί να εντάξει καθόλου τις ίδιες δύο μεταβλητές, έτσι. Την ball vault που την έχασε και με τους τρεις παράγοντες και τώρα έμεινε ξεκρέμαστα και τα 1500 μέτρα. Ενώ ο πρώτος, η ταχύτητα και η δύναμη παραμένουν, χάσαμε την αντοχή και την τεχνική. Ωραία. Βλέπουμε ότι μια χοντρική ομαδοποίηση υπάρχει. Ταχύτητα και δύναμη και οι δύο παράγοντες το φτιάξανε και οι τρεις παράγοντες το φτιάξανε, ταχύτητα και δύναμη. Απλά δεν επιβίωσε στους τρεις παράγοντες η τεχνική, επιβίωσε μόνο ο παράγοντας της αντοχής και αυτό. Αυτά ήθελα να πω για σήμερα. Δεν ήθελα να πούμε κάτι άλλο. Έχουμε τώρα 2 φορές από κοντά, θα τα πούμε, για όσους έρχονται και την επόμενη και την μεθεπόμενη. Έτσι νομίζω είναι το πρόγραμμα, έτσι δεν είναι? Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα κοιτάξω πιθανότατα προς το τέλος της εβδομάδας να ανακοινώσω κάποιες για την BCA και τι πιο πολύ με ενδιαφέρει η factor ανάλυση. Τώρα θα δω. Κύριε Ανδρουλάκη, συγγνώμη λίγο. Ναι. Συγγνώμη που σας διακόπτω. Συγγνώμη. Αν ήταν δυνατόν να πείτε για άλλη μια εργασία. Δηλαδή να τελειώσουμε στις 5. Αν το θέλετε εσείς, εγώ πιστεύω ότι 5 εργασίες για το μάθημά σας, εντάξει, είναι καλές, είναι και λίγο δύσκολες. Καταλάβατε, σας λέω. Είναι αρκετές οι 5. Είναι γεγονός ότι έχουμε πιεστεί πάρα πολύ. Εγώ τουλάχιστον τα Χριστούγεννα έκατσα και έκανα 2 εργασίες. Προσπάθησα πάρα πολύ και πήγαινα για την τρίτη και κουράστηκα, δηλαδή να σας πω. Κουράστηκα πολύ, εννοώ για άλλα μαθήματα. Τώρα πρέπει να ολοκληρώσω μία τρίτη. Έχουν ήδη προηγηθεί 2, τουλάχιστον σε εμάς που επιλέξαμε την κυρία Παράσχη. Είναι και το διάβασμα που εμβόλυμα θα πρέπει να κάνουμε, διότι είναι πράγματα καινούργια τα οποία, ξέρετε, πρέπει να ανατροφοδοτούνται και να επαναλαμβάνονται. Και υπάρχει μια σχετική δυσκολία. Αν μπορείτε, αυτό που είπε και ο Γιώργος, θα ήταν ευχής έργων και ευχαριστούμε προκαταβολικά. Οκ, θα το δούμε, εντάξει. Λοιπόν, εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αν έχετε κάποια απορία σε αυτά που είπαμε. Είναι γεγονός ότι ήταν δύσκολα. Σε ένα πολύ μεγάλο μέρος μη κατανοητά, αλλά το παράδειγμα ήταν πολύ ελκυστικό για να καταλάβουμε και τη χρησιμότητα και της factor ανάλυσης που από το πρώτο κιόλας μάθημα, το διαζώσεις, το είχατε τονίσει ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό και αυτό είναι πολύ καλό. Και με την ευκαιρία έτσι της μίας εργασίας θα επικεντρωθούμε ακριβώς στο να κατανοήσουμε και να εμπεδώσουμε το συγκεκριμένο που είναι και το πιο σοβαρό, όπως είχατε και εσείς αναφέρει σχετικά στην παρουσίαση την προηγούμενη που είχαμε. Οκ. Λοιπόν, καλή συνέχεια σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή χρονιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και πάλι καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Ευχαριστούμε, καλή χρονιά.